Κύριε Τσίτο, καλημέρα. Καλημέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη δυνατότητα της συνέντευξης αυτής. Θα ήθελα να αρχίσουμε να μου πείτε κάποια λόγια για την εταιρεία, γενικότερα για την παρουσία σας στην Ελλάδα και στον χώρο της ενέργειας. Καλημέρα. Η Volton είναι ένας πάροχος και παραγωγός ηλεκτρικής ενέργειας με κύρια δραστηριότητα στον ελληνικό χώρο. Ιδρύθηκε το 2016, πρακτικά ξεκίνησε την εμπορική της δραστηριότητα μέσα στο 2017 και έκτοτε έχει διαγράψει μια αναπτυξιακή πορεία, κυρίως σαν προμηθευτής ηλεκτρικής ενέργειας, και τα τελευταία 1,5 με 2 χρόνια έχει μπει και στο κομμάτι της παραγωγής, κυρίως μέσω ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Τώρα βρισκόμαστε σε μια φάση μετασχηματισμού, όπου η εταιρεία πρακτικά από πάροχος ενέργειας θα μετατραπεί σε πάροχο πολλαπλών υπηρεσιών, προσφέροντας και υπηρεσίες κινητής τηλεφωνίας και αργότερα και σταθερής. Θέλετε να μας πείτε λίγα λόγια σχετικά με τον τομέα της ενέργειας στην Ελλάδα μετά από την απελευθέρωση της αγοράς που έχει γίνει τα τελευταία 2-3 χρόνια, πόσα είναι? Παραπάνω είναι, αλλά δεν ξέρω αν μπορούμε να μιλήσουμε ακόμη για απελευθέρωση, τη στιγμή που ο κρατικός πάροχος κρατά ακόμη το 70% των μετρητών επάνω του. Σε κάθε περίπτωση όμως, ναι, η αγορά τύπης έχει απελευθερωθεί. Δυστυχώς όμως, περνώντας από τη μεγάλη ενεργειακή κρίση τα τελευταία 2 χρόνια, βρισκόμαστε σε ένα καθεστώς υπερρύθμισης, το οποίο έχει δημιουργήσει διάφορες ανισορροπίες στην ελληνική αγορά. Οι κρίσεις δεν έχουν τελειώσει, συνεχίζονται για πολλούς και διαφορετικούς λόγους, οπότε το όλο περιβάλλον αλλάζει και γίνεται πολύ πιο δύσκολο όσον αφορά την δραστηριότητα. Τώρα, από την άλλη πλευρά, η Ελλάδα έχει κάνει πολύ γοργά βήματα στο κομμάτι των επενδύσεων σε σχέση με ανανεώσιμες πηγές, κάπως άναρχα μεν, κάπως πολύπλοκα από πλευράς αδειοδοτικής διαδικασίας, αλλά από την άλλη οφείλουμε να παραδεχτούμε ότι έχουμε κάνει βήματα μπροστά, το οποίο αυτό στο μέλλον, όσο εξελίσσονται τα δίκτυα, τα έξυπνα δίκτυα μεταφοράς και οι έξυπνοι μετρητές, θα δώσουν τη δυνατότητα στους καταναλωτές να έχουν μειωμένες τιμές. Πώς συμβάλλει η εταιρεία σας στη μετάβαση της Ελλάδας προς τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, ιδιαίτερα με βάση τις δεσμεύσεις του Εθνικού Σχεδίου για την Ενέργεια και το Κλίμα? Ναι. Εντάξει, ξεκάθαρα εδώ η τοποθέτησή μας στο κομμάτι των επενδύσεων των ανανεώσιμων πηγών είναι η βασική συμβολή της εταιρείας μας σε αυτό το πλαίσιο. Η Ελλάδα έχει μεγάλο φυσικό πλούτο, ο οποίος, αν τον εκμεταλλευτείς, μπορεί να κάνει τη χώρα ενεργειακά αυτόνομα. Εκεί όλοι επενδύουμε, όλοι οι ενεργειακοί όμιλοι, ή σχεδόν όλοι, να το πω και διαφορετικά. Εμείς έχουμε ένα βαρύ επενδυτικό πλάνο. Βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή σε μια διαδικασία να αναπτύξουμε 2 πολύ μεγάλα πάρκα συνολικής χωρητικότητας 450 ΜΒ. Ευελπιστούμε γρήγορα να ολοκληρωθούν οι αδειοδοτικές διαδικασίες και παράλληλα έχουμε και ένα σετ από έργα τα οποία είναι όρημα σε διάφορες φάσεις τους, όπως κάποια που λειτουργούν, κάποια άλλα που είναι σε φάση να λειτουργήσουν, με στόχο να συμβάλλουμε και εμείς σε όσα περιγράφονται στον ΕΣΕΚ. Ποιες είναι οι μοναδικές προκλήσεις στην παροχή βιώσιμων ενεργειακών λύσεων στην Ελλάδα, όπως η αντιμετώπιση γεωγραφικών περιορισμών, π.χ. νησιά και απομακρυσμένες περιοχές? Ναι. Εντάξει, εκεί γίνονται μεγάλες επενδύσεις αυτή τη στιγμή. Χθες ολοκληρώθηκε η διασύνδεση, παράδειγμα, της Κρήτης με την υπόλοιπη Ελλάδα. Θα μπει σε μια φάση παραγωγική σχετικά σύντομα, νομίζω και νωρίτερα των προβλέψεων. Όλη η ιστορία ξεκινάει από την πρόκληση τη γεωγραφική, σωστά το αναφέρετε, αλλά από εκεί και πέρα νομίζω ότι επενδύοντας χρήματα αυτά τα θέματα λύνονται. Από την άλλη πλευρά, εγώ θα πω ότι η μεγαλύτερη πρόκληση είναι η οικονομική πρόκληση, γιατί η ενεργειακή μετάβαση, καλώς κακώς, έχει κόστος. Και αυτό το κόστος κάποιος πρέπει να το αναλάβει. Οι πολίτες δεν θέλουν να το αναλάβουν, τουλάχιστον οι έρευνες αυτό λένε. Επιθυμούν να έχουν πράσινη ενέργεια, επιθυμούν να έχουν βιώσιμες πρακτικές, αλλά δεν είναι διατεθειμένοι να πληρώσουν κάποιο premium γι' αυτό. Το κράτος προφανώς δεν έχει τη δυνατότητα να το επιδοτήσει τόσο, ούτως ώστε αυτό το πράγμα να είναι επίσης βιώσιμο. Άρα το παιχνίδι έρχεται στους παρόχους. Οι πάροχοι από κάπου πρέπει αυτά τα λεφτά να τα βγάλουν. Και ακόμη δεν είναι προφανές, δεν είναι ελληνικό θέμα, είναι παγκόσμια πρόκληση αυτή. Νομίζω σιγά σιγά θα βρεθούν λύσεις και σε αυτό.
Πώς επηρεάζουν οι ελληνικοί κανονισμοί, όπως Εθνικός Κλιματικός Νόμος και οι πρωτοβουλίες κυκλικής οικονομίας στις στρατηγικές βιωσιμότητας της εταιρείας σας? Κοιτάξτε, εμείς πατάμε σαν χώρα, επειδή δεν είμαστε αυτόνομοι, προφανώς βρισκόμαστε σε ένα ευρωπαϊκό γίγνεσθε και σε κανόνες οι οποίοι έρχονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Πατάμε πάνω σε αυτά τα πλαίσια. Αυτά τα πλαίσια μερικές φορές, και τουλάχιστον αυτό έχει δείξει και η πρόσφατη ιστορία, ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση στο σχεδιασμό της κάνει και λάθη. Παράδειγμα, οι στόχοι που έχουν πει φαίνεται ότι δεν είναι δυνατόν να επιτευχθούν το 2050. Κατά συνέπεια, όλες οι εταιρείες, όπως και η δικιά μας, οφείλει να ακολουθήσει αυτές τις στρατηγικές, παράλληλα όμως να πάρει και τις δικές της πρωτοβουλίες, ούτως ώστε να μπορέσει να παρακολουθήσει τις όποιες στρατηγικές βιωσιμότητας και να πετύχει τους στόχους της. Τώρα, υπάρχουν διάφορα πράγματα, από την ανακύκλωση υλικών μέχρι και τη βελτιστοποίηση, τη διαχείριση πόρων, που κάθε εταιρεία τα κοιτάει διαφορετικά. Εμείς έχουμε ένα πλάνο, το ακολουθούμε πιστά, προκειμένου να είμαστε εντός των στόχων μας. Ωραία. Άρα στην ουσία μου έχετε απαντήσει και στην επόμενη ερώτηση, δηλαδή το πώς υποστηρίζει η εταιρεία σας τους στόχους στην Ελλάδα για κλιματική ουδετερότητα στο 2050. Ξεκάθαρα, εμείς είμαστε τοποθετημένοι σαν ανανεώσιμες πηγές, άρα εκ των πραγμάτων αυτό θα βοηθήσει στην επίτευξη των στόχων. Απλά ξαναλέω, είμαι ιδιαίτερα επιφυλακτικός και όχι τόσο αισιόδοξος το αν είναι εφικτός ο στόχος των μηδενικών εκπομπών το 2050. Ποιο ρόλο παίζει η εταιρεία σας στην προώθηση μέτρων ενεργειακής αποδοτικότητας, όπως τα έξυπνα δίκτυα ή η αποθήκευση ανανεώσιμης ενέργειας στην Ελλάδα? Ωραία, τα έξυπνα δίκτυα είναι κάτι που είναι εκτός των προμηθευτών, κυρίως αναφέρεται στους διαχειριστές, άρα εκεί η συμβολή μας είναι πάρα πολύ μικρή. Στο παρελθόν είχαμε κάνει την πρόταση στην πολιτεία να μπορούμε να συμβάλλουμε και σε αυτό το κομμάτι, δηλαδή στην ουσία να πάμε εμείς να επενδύσουμε σε τέτοιου είδους λύσεις, είτε αφορά έξυπνα συστήματα μεταφοράς, όχι σε όλο το δίκτυο, αλλά σε κάποια κομμάτι, είτε αφορά έξυπνους μετρητές. Το πλαίσιο είναι πιο αυστηρό, κατά συνέπεια εμείς είμαστε εκτός όλου αυτού του συστήματος. Εκεί που όμως είμαστε εντός είναι στο κομμάτι της αύξησης ενεργειακής αποδοτικότητας. Κυρίως αυτό αφορά στις μέρες μας τις εταιρείες, άρα προτείνουμε λύσεις ώστε να είναι πιο αποδοτικές οι εταιρείες ενεργειακά, είτε στο κομμάτι που προσπαθούμε να εκπαιδεύσουμε τους καταναλωτές και κυρίως τους οικιακούς να κάνουν καλύτερη διαχείριση των ενεργειακών τους πόρων. Εκεί θα δούμε και λύσεις άμεσα. Εμείς τώρα θα βγάλουμε στην αγορά συντόμως μια smart λύση, η οποία θα βοηθήσει έναν οικιακό συνδρομητή ή μια μικρομεσαία επιχείρηση να διαχειρίζεται καλύτερα τις συσκευές του, να είναι πιο αποδοτικές ενεργειακά και στο τέλος της ημέρας να μειώνεται και το κόστος του και το ενεργειακό αποτύπωμά του. Από εκεί και πέρα το κομμάτι της αποθήκευσης επίσης είναι σοβαρό, υπάρχουν πολλά έργα. Είμαστε τοποθετημένοι αντίστοιχα και σαν Volton και σαν όμιλος. Ανήκουμε σε ένα ευρύτερο όμιλο εταιριών, όπου ο Άκτορας, που είναι συγγενής εταιρεία, έχει πολύ μεγάλες επενδύσεις στο κομμάτι της αποθήκευσης. Παρ' όλα αυτά όμως, η τεχνολογία εκεί έχει να κάνει πολύ μεγάλα βήματα, γιατί ο στόχος τελικά δεν είναι να αποθηκεύουμε ενέργεια το πρωί για να τη χρησιμοποιούμε το βράδυ. Το βράδυ είναι χαμηλή η ζήτηση. Ο απότερος στόχος είναι να αποθηκεύουμε το καλοκαίρι, παράδειγμα, που έχουμε ηλιοφάνεια, για να τη χρησιμοποιούμε το χειμώνα. Η τεχνολογία ακόμη δεν έχει φτάσει σε αυτό το επίπεδο. Σίγουρα όμως είναι πράγματα τα οποία στο μέλλον θα το δούμε. Ποιες στρατηγικές χρησιμοποιεί η εταιρεία σας για να ενισχύσει τη συμμετοχή των ενδιαφερόμενων μερών, όπως είναι οι τοπικές κοινότητες, στην υλοποίηση βιώσιμων ενεργειακών έργων? Κοιτάξτε, εμείς εξ αντικειμένου συνεργαζόμαστε με τις τοπικές κοινωνίες και με δήμους και κοινότητες, προκειμένου να τους βοηθήσουμε καταρχήν στο κομμάτι της παροχής ηλεκτρικής ενέργειας και φυσικού αερίου, και παράλληλα με αρκετούς εξ αυτών, έτσι, που είναι πιο δραστήριοι επενδυτικά, συνεργαζόμαστε προκειμένου να φτιάξουμε διάφορες λύσεις αύξησης ενεργειακής αποδοτικότητας. Εκεί υπάρχουν διάφορα έργα και διάφορα κονδύλια χρηματοδοτούμενα από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Συνήθως δεν εμπλέκουν τους προμηθευτές ηλεκτρικής ενέργειας, αλλά εμπλέκουν τους προμηθευτές κυρίως υλικού. Παρ' όλα αυτά όμως, επειδή η εταιρεία μας, όπως και όλοι οι πάροχοι ηλεκτρικής ενέργειας, εμπλέκονται σε όλο αυτό το φάνελ, υπάρχουν συνέργειες. Πώς ενσωματώνετε τις αρχές της Ευρωπαϊκής Πράσινης Συμφωνίας στις δραστηριότητές σας, ιδιαίτερα όσον αφορά τις επενδύσεις σε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και βελτιστοποίηση των πόρων?
Εντάξει, όπως είπαμε, δίνουμε έμφαση στη βιώσιμη χρηματοδότηση για την ανάπτυξη ΑΠΕ, επενδύοντας κυρίως σε καινοτόμες τεχνολογίες και αναβαθμίζοντας τη χρήση των όποιων πόρων στις υποδομές μας. Αυτό είναι το βασικό, το οποίο είναι και μεγάλο, βέβαια, γιατί όταν μιλάμε για επενδύσεις ΑΠΕ της τάξης των 500 εκατομμυρίων, μιλάμε για πολύ βαριά επενδυτικά projects. Και πώς διαχειρίζεστε τη διπλή πρόκληση της κάλυψης αυξανόμενης ζήτησης για ενέργεια στην Ελλάδα, ενώ παράλληλα μειώνετε τις εκπομπές και υιοθετείτε ανανεώσιμες τεχνολογίες? Ναι. Τώρα έχουμε φτάσει εδώ σε ένα σημείο στη χώρα μας να παράγουμε ενέργεια από ανανεώσιμες και να μπορούμε να τη χρησιμοποιούμε. Άρα έχουμε μια υπερπαραγωγή κάποιες ώρες και μην μπορώντας να την αποθηκεύσουμε σε αυτή τη φάση, στην ουσία είναι παραγόμενη ενέργεια που χάνεται. Αυτό είναι μια πρόκληση, δεν είναι μόνο πρόκληση για την Ελλάδα, επίσης είναι πρόκληση και για άλλες χώρες. Στην Ελλάδα είναι λίγο πιο έντονο λόγω των κλιματικών συνθήκων. Εκεί αυτή τη στιγμή είναι ένα θέμα που απασχολεί όλους τους εμπλεκόμενους, απασχολεί την πολιτεία, απασχολεί το χρηματιστήριο ενέργειας, απασχολεί τους παρόχους, απασχολεί τους προμηθευτές, απασχολεί τους παραγωγούς. Είναι κάτι το οποίο άμεσα δεν μπορεί να επιληθεί, αλλά σίγουρα νομίζω ότι θα υπάρξει ένας σχεδιασμός και μια αμέριμνη, ώστε η ενέργεια που πρακτικά παράγεται να μην χάνεται, που είναι πολύ σημαντικό. Ξαναλέω, η Ελλάδα έχει κάνει τεράστια βήματα. Δυστυχώς όμως εξαρτώμαστε ακόμη εμπολής από το φυσικό αέριο. Μεγάλο μέρος της παραγωγής στην Ελλάδα εξαρτάται από το φυσικό αέριο, άρα τα όποια φλαξιώσουν στην τιμή του φυσικού αερίου επηρεάζουν άμεσα και τις τιμές της ηλεκτρικής ενέργειας στη χώρα μας. Και αυτό είναι ένα πρόβλημα. Έχουμε πολύ μεγάλη παραγωγή σε ΑΠΑ, αλλά τελικά οι τιμές μας δεν πέφτουν όσο θα έπρεπε. Δεν είμαστε η ακριβότερη χώρα στην παρούσα φάση. Παρ' όλα αυτά όμως είμαστε σε ένα άξονα στην νοτιοανατολική Ευρώπη, ο οποίος, επειδή είναι συνδεδεμένες οι αγορές, γενικά μας επηρεάζει και συνήθως πιέζει τις τιμές προς τα πάνω. Και πώς προωθείτε την ευαισθητοποίηση και την εκπαίδευση σχετικά με τη βιώσιμη ενέργεια μεταξύ των υπαλλήλων, των πελατών και του ευρύτερου ελληνικού κοινού? Εντάξει, είναι τρεις άξονες διαφορετικοί, δηλαδή είναι οι υπάλληλοι της εταιρείας, οι πελάτες και το ευρύτερο. Οι υπάλληλοι είναι λίγο πιο εύκολο, προφανώς, γιατί ασχολούμαστε με αυτό το τομέα, κατά συνέπεια η ευαισθητοποίηση είναι και λίγο προαπαιτούμενο στη λογική μας. Πρεσβεύουμε έτσι κι αλλιώς το κομμάτι της πράσινης ενέργειας, το έχουμε πολύ ψηλά στην ατζέντα μας, κατά συνέπεια είναι πολύ πιο εύκολο και να τους ευαισθητοποιήσεις και να τους εκπαιδεύσεις προκειμένου να ακολουθούν αυτές τις πρακτικές σε όλες τις εκφάνσεις της δραστηριοποίησης τους εντός της εταιρείας. Στο θέμα των πελατών, πάλι υπάρχει ένα εκπαιδευτικό σενάριο. Εμείς ακόμα και διαφημιστικά προωθούμε πάντα την πράσινη ενέργεια. Παρ' όλα αυτά, ξαναλέω, εδώ έχουμε να κάνουμε ένα πρόβλημα όπου οι τελικοί καταναλωτές επιθυμούν να έχουν πιο πράσινη ενέργεια, αλλά δεν επιθυμούν να πληρώσουν κάτι παραπάνω γι' αυτό. Αυτό είναι κάτι το οποίο μας απασχολεί όλους. Δεν λύνεται με εκπαίδευση, προφανώς από μόνο. Έχουμε να κάνουμε με ένα κόστος το οποίο είναι βαρύ για τον οικογενειακό προϋπολογισμό κυρίως, αλλά και για τις επιχειρήσεις ακόμη περισσότερο. Άρα το να πληρώσει κάποιος premium για να είναι η ενέργεια του πράσινο, μέχρι στιγμής δεν φαίνεται ότι είναι εφικτό. 1 στους 2 εν ολίγης δεν επιθυμούν να πληρώσουν κάτι παραπάνω από παγκόσμιες έρευνες. Τώρα, με τη συνεχή εκπαίδευση αυτό θα αλλάξει, θα πάρει χρόνο, θεωρώντας ότι θα πιεστούν και οι τιμές και τα κόστη προς τα κάτω. Νομίζω ότι θα δούμε μια βελτίωση. Και το τρίτο target ήταν το ευρύτερο ελληνικό κοινό. Εντάξει, αντίστοιχα εκεί. Στην ουσία είναι με το δεύτερο κοινό των πελατών. Σωστά. Είναι το ίδιο κοινό, το οποίο εκεί πρέπει προφανώς και η πολιτεία να βάλει το χέρι της, ούτως ώστε να δημιουργήσει αυτό που εγώ ονομάζω μια εθνική στρατηγική για τον ενεργειακό τομέα και όχι το ΕΣΕΚ. Το ΕΣΕΚ είναι κάποιοι στόχοι, σωστοί ή λάθος, σωστοί κατά την άποψή μου, αλλά είναι στόχοι. Εδώ απαιτείται να έχουμε μια εθνική στρατηγική, να τοποθετήσουμε τη χώρα στον ευρωπαϊκό και όχι μόνο ενεργειακό χάρτη, γιατί από εκεί τελικά θα κερδίσουμε και εμείς σαν χώρα και ο τελικός καταναλωτής. Και εντός της εταιρείας χρησιμοποιείτε κάποιες πρακτικές, π.χ. απομακρυσμένη πρόσβαση για τους υπαλλήλους σας, φορτιστές ηλεκτρονικών αυτοκινήτων, φωτοβολταϊκά κλπ. Τα οποία όλα μαζί υπάρχουν κάποιες προϋποθέσεις για το όλα αυτά νομίζω είδατε και έξω από το κτίριο ότι έχουμε σταθμούς φόρτισης, πολύ μεγάλες εγκαταστάσεις φωτοβολταϊκά, απομακρυσμένη εργασία. Αυτή μας έτσι ήρθε λίγο απρόοπτα στη ζωή όλων μας με τον κορονοϊό, αλλά από εκεί και πέρα η κάθε εταιρεία προσάρμοσε
το δικό της σχεδιασμό πάνω σε αυτό. Εμείς έχουμε μια πολιτική που όλοι οι υπάλληλοι έχουν τη δυνατότητα μία μέρα την εβδομάδα να δουλεύουν απομακρυσμένα και κάποια τμήματα το χρησιμοποιούν και περισσότερες από μία ημέρες. Δεν το κάνουμε μόνο για λόγους περιορισμού του ενεργειακού αποτυπώματος, το κάνουμε και για λόγους ισορροπίας της προσωπικής με την επαγγελματική ζωή του καθενός. Γενικά όλα αυτά έχουν μπει στη ζωή μας. Κάθε εταιρεία έχει διαφορετικό βαθμό ανταπόκρισης. Εμάς, ακριβώς επειδή είναι στον τομέα μας, είμαστε λίγο παραπάνω ευαίσθητοι, θα το έλεγα κάπως έτσι. Ωραία. Σας ευχαριστώ πολύ για τη δυνατότητα αυτή και ελπίζω στο μέλλον να τα ξαναπούμε. Να είστε καλά.